Και το ΚΚΕ θα προκρίνει το πολιτικό χαρακτήρα της ψήφου στο Δήμο της Αθήνας, στις εκλογές για την Αθήνα. Πιστεύω και εγώ ότι η μάχη είναι πολιτική. Και είναι πολιτική. Έχω ένα πρόβλημα με το λαιμό, αλλά νομίζω ακούγομαι. Θα σας συγχωρέσουμε όλοι. Η μάχη είναι πολιτική γιατί υλοποιήθηκε συγκεκριμένη πολιτική στο Δήμο και έχει αλλάξει πολλές φορές σελίδα ο Δήμος της Αθήνας, παραμένοντας όμως το ίδιο αντιδραστικό βιβλίο. Είναι κρίσιμο πρόβλημα το ποια πολιτική υλοποιείται, ποιος πληρώνει για την αντιμετώπιση των προβλημάτων της καθημερινότητας, με τι εργαζόμενους θα δουλεύει ο Δήμος της Αθήνας τα επόμενα χρόνια, γιατί ακούμε αυτή την περίοδο μια συζήτηση γενικώς για την Αθήνα, αλλά στόχος είναι ο Δήμος της Αθήνας. Και ο Δήμος της Αθήνας σημαίνει χιλιάδες εργαζόμενοι που κάνουν ό,τι μπορούν για να σταθεί η πόλη όρθια, με τσακισμένους μισθούς, με συρρικνωμένα συνεργεία, με υπονομευμένες δομές του Δήμου, και όλο αυτό το σκηνικό έχει διαμορφώσει μια οριακή κατάσταση που η αλλαγή σελίδα στο Δήμο της Αθήνας σημαίνει στόπ στη φορομπηξία, στήριξη των εργαζόμενων του Δήμου, να σταματήσει όλο αυτό το αλυσβερίσι με τα χοντρά συμφέροντα τα οποία δεν τα ονομάζουν αλλά έχουν βάλει γερά πόδι μέσα στην Αθήνα, Ιδρύματα Νιάρχου, Ιδρύματα Σόρος, ο κύριος Δασκαλόπουλος, όποια πέτρα και αν σηκώσεις θα βρεις ΜΚΟ που κάνουν business στην Αθήνα. Με αυτό λοιπόν το σκεπτικό, αλλαγή στο Δήμο της Αθήνας σημαίνει να συγκρουστούμε με την ανταποδοτικότητα την οποία πληρώνει ο Δημότης για οποιαδήποτε υπηρεσία του προσφέρει ο Δήμος, με τη φορομπηξία και ταυτόχρονα με την προσπάθεια με τους εργαζόμενους του Δήμου να κρατήσουμε την πόλη όρθια, γιατί να σας δείσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ιεραρχήσεων. Ο κύριος Καμίνης μετακίνησε 200 εργαζόμενους στην υπηρεσία προστίμων, η οποία θέλει να αντικαταστήσει τη δημοτική αστυνομία. Δεν μετακίνησε κόσμο στα συνεργεία, τα μάχημα, στη συντήρηση παιδικών χαρών, στην προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε προβλήματα στις κοινωνικές δομές, στα δημοτικά ιατρεία κλπ. Άρα λοιπόν πρέπει να ιεραρχήσουμε πολιτικές προτεραιότητες και πρέπει να απαντήσουμε στο ότι δεν μπορεί άλλο ο λαός αυτής της πόλης να πληρώνει μια φορομπηχτική πολιτική. Πρέπει να μπει ένα τέλος. Και αυτό πιστεύουμε ταυτίζει ένα γενικό πολιτικό μήνυμα αντίστασης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην κυρίαρχη οικονομία με το Δήμο της Αθήνας και την καθημερινότητά του. Επειδή μιλάμε για το Δήμο της Αθήνας και επειδή ο Δήμος είναι σε οριακή κατάσταση, καλό είναι να εξαγγέλουμε, αλλά πρέπει να απαντάμε πώς. Έχουν απολυθεί οι σχολικοί φύλακες. 340 σχολικές μονάδες είναι αφύλακτες. Οι καθαρίστριες στα σχολεία πληρώνονται με έναντι. Αυτά δεν απαντιόνται εάν δεν διεκδικήσεις, εάν δεν απαιτήσεις και αν δεν δεις με πρακτικό τρόπο τι απάντηση θα δώσω μετά. Το λέω αυτό γιατί ακόμα δεν έχει περάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο της Αθήνας η έγκριση για τους συμβασιούχους οι οποίοι είναι απαραίτητοι 11μηνοι για να λειτουργήσουν οι παιδικοί σταθμοί από 1η του Σεπτέμβρη. Υπάρχει λοιπόν κίνδυνος άμεσος. Χρειάζονται άμεσα μέτρα και για αυτά χρειάζεται σύγκρουση με μια πολιτική η οποία φέρνει τη σφραγίδα και στο Δήμο της κεντρικής πολιτικής. Και εδώ μπορεί να λέμε, δεν είναι το θέμα η φορομπηξία, αλλά ο προϋπολογισμός που αναφέρει ο κ. Μεγκρέλης προβλέπει 500 εκατομμύρια να εισπράξει από τη λαιλατημένη τσέπη του Δημότη. Δεν θα τα εισπράξει. Δεν θα τα πάρουν αυτά τα λεφτά. Πού θα βρεθούν 280 εκατομμύρια ληξιπρόθεσμα. Άρα λέτε το πρώτο. Λέω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή αυτό που πρέπει να κάνει μια νέα διεκδικητική αγωνιστική δημοτική αρχή είναι να συγκρουστεί με ένα πλαίσιο που φέρνει σφραγίδα, να συγκρουστεί με καταστάσεις, να συγκρουστεί με μια κυριολεκτική, με ένα, πώς να το πω, με μια προσπάθεια που γίνεται από παντού να αδυνατιστούν οι δομές του Δήμου για να μπορέσεις να κάνεις ανάταξη. Και δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Θα στηριχτείς στους εργαζόμενους του Δήμου, θα στηριχτείς αυτό το δυναμικό για να μπορέσεις στοιχειωδώς να λειτουργήσεις. Τα άλλα είναι λόγια του αέρα. Πρέπει να απαντηθεί δηλαδή ποιος θα πάει να μαζέψει τα σκουπίδια εάν χαθούν 810 εργαζόμενοι, ποιος θα πάει να συντηρήσει παιδικές χαρές, γιατί η λύση φυσικά δεν είναι ο εργολάβος ο οποίος περιμένει, γιατί εδώ και 2 μήνες, 3 μήνες προεκλογικής συζήτησης δεν ακούσαμε κουβέντα για έναν αντιδραστικότατο οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας του Δήμου που είναι σε λειτουργία και προβλέπει το 1/3 των εργαζομένων του να είναι συμβασιούχοι και φωτογραφίζει ιδιωτικοποίηση λειτουργιών είτε μέσα από κοινωνικούς συνεταιρισμούς που εισηγείται και ο κύριος Σακελαρίδης, είτε μέσα από 5 μήνα, είτε μέσα από εργολάβους.